Επειδή ο Ηλίας είναι ένα καλό παιδί, το ξέρετε καταλάβεις από όλους, αλλά οφείλουμε να πούμε ότι είναι ένας καλός άνθρωπος. Και καλός στο τελικό. Καλός στο τελικό. Το καλό σου περιέχει πάντα. Περιέχει. Καλός άνθρωπος, καλός γενιάρχης, καλός επαγγελματίας, καλός Έλληνας, καλός δημοκράτη. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώργος Πατούλης, Περιφερειάρχης Αττικής, πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Αθήνας και εξέχων στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, μιλάει για τον Ηλία Μίχο, το πρόσωπο που κρύβεται αυτές τις μέρες πίσω από τη γενική έκφραση, γενική δημοσιογραφική διατύπωση, ο 53χρονος που βίαζε και εξέδιδε τη 12χρονη. Το τέρας που βίαζε με την απειλή όπλου, σύμφωνα με την δικογραφία, και εξέδιδε ένα παιδί, ο Γιώργος Πατούλης, αποδίδει τους χαρακτηρισμούς του καλού ανθρώπου, του καλού οικογενειάρχη, του καθώς πρέπει ανθρώπου και κυρίως του καλού νεοδημοκράτη. Τι συμβαίνει, πως εξαπατήθηκε όπως η υπουργός η κυρία Μενδώνη και ο Κυριάκος Μητσοτάκης με την υπόθεση Λιγνάδη. Ήταν, βρε αδερφέ, μια άτυχη στιγμή στον πολιτικό του βίο, ή μήπως η σχέση τους αποδεικνύει την φιλόξενη και οικία συμπεριφορά της εξουσίας απέναντι σε τέτοια αποτρόπαια εγκλήματα. Και αν συμβαίνει, γιατί αλήθεια συμβαίνει. Ο Γιώργος Πατούλης αγκαλιά με τον παιδοβιαστή στο σπίτι του. Ο Γιώργος Πατούλης με τον παιδοβιαστή στο κατάστημά του. Σε εκδήλωση της περιφέρειας. Σε παρέα με φίλους. Δεκάδες φωτογραφίες του φερόμενος παιδοβιαστή και μαστροπού Ηλία Μίχου με ένα πρόσωπο που συμβολίζει την εξουσία. Όχι, δεν πρόκειται για στιγμιαίο λάθος. Πρόκειται αναμφίβολα για κάποια είδους σχέση διαρκείας. Μα γνώριζε ο Γιώργος Πατούλης, θα πούν κάποιοι. Αυτός οφείλει να το απαντήσει. Εν αντιθέσει με την πρώην σύζυγό του, την κυρία Μαρίνα Πατούλη, η οποία έδωσε εξηγήσεις για τις επαφές με τον Μίχο και την άγνοιά της, ο Γιώργος Πατούλης δεν έχει πει κουβέντα, αν και είναι δημόσιο πρόσωπο. Θα μπορούσε να πει, για παράδειγμα, ότι ήταν θύμα ενός πιεστικού ψηφοφόρου, ενός επιτίδιου εγκληματία. Δεν έχει πει όμως το παραμικρό. Ρώτησε μόνο να κατεβάσει τα επίμαχα βίντεο από τα social media, αυτά που με καμάρι είχε ανεβάσει. Ο φερόμενος ως παιδοβιαστής Ηλίας Μίχος είχε σχέση μόνο με τον Πατούλη. Το διαδίκτυο είναι γεμάτο με φωτογραφίες καλής σχέσης με πολλά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Φωτογραφίζεται με τον Θάνο Πλεύρη, ακόμη και με τον πρώην Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά. Ο καλός χριστιανός Μίχος έχει φυσικά και φωτογραφίες με την ηγεσία της Εκκλησίας. Κανένας από τους φωτογραφημένους μαζί του δεν θέλησε να δώσει μια ξεκάθαρη εξήγηση για τη σχέση του με τον Μίχο. Να πει έστω ότι έπεσε θύμα. Ότι δεν γνώριζε. Δεν είναι όμως μόνο οι φωτογραφίες. Την εποχή της διακυβέρνησης Σαμαρά, με τον οποίο έβγαινε συχνά φωτογραφίες από ό,τι φαίνεται ο παιδοβιαστής, ο Ηλίας Μίχος έχει πάρει 66.000 ευρώ από το δημόσιο χρήμα. Διαθέτει ένα μικρό κατάστημα στον Κολονό, μια εύγα της γειτονιάς, όπως θα λέγαμε, από την οποία περιέργως έχει αποφασίσει να ψωνίζει καθαριστικά υλικά το Υπουργείο Υγείας και να δίνει ως και 15.000 ευρώ κάθε φορά για αγορά αυτών των υλικών. Υπουργοί την επιμαχή περίοδου είναι ο Ανδρέας Λοβέρδος και ο Ανδρέας Λικουρέτζος. Τα πράγματα όμως είναι ακόμα χειρότερα και ακόμα πιο ύποπτα. Οι πληρωμές των 66.000 ευρώ προς τον Ηλία Μίχο γίνονται έως τις αρχές του έτους 2014. Το κατάστημα του Μίχου όμως, από το οποίο γίνονται οι αγορές, παίρνει προέγκριση λειτουργίας, όπως βλέπετε σε αυτό το έγγραφο, στις 6 Μαΐου του 2014. Πώς το ελληνικό δημόσιο αγοράζει από κάποιον που δεν έχει καν άδεια καταστήματος? Πώς του κόβει τιμολόγιο? Μετά τις αποκαλύψεις για τον παιδοβιαστή, το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας εδώ και μέρες βρίσκεται σχεδόν συγκατηγορούμενο. Κατηγορείται και αυτό για τις πράξεις του, για τις πράξεις του παιδοβιαστή. Είναι σωστό να ενοχοποιείται κάποιος πολιτικός χώρος? Το θέμα δεν είναι η πολιτική προτίμηση ενός βιαστή, ενός παιδοβιαστή. Αλλά έχει σημασία ποιοι είναι αυτοί και γιατί που υποστηρίζουν έναν καταδικασμένο βιαστή προτάσσοντας την πολιτική του ταυτότητα. Είναι αυτοί που σιωπούν και δεν δίνουν τις εξηγήσεις που πρέπει. Γιατί το κάνουν? Δεν είναι η πρώτη φορά που η ηγεσία του συγκεκριμένου πολιτικού χώρου συμπεριφέρεται ύποπτα σε σχέση με τέτοια εγκλήματα. Νίκος Γεωργιάδης υπήρξε και παραμένει σύμβουλος του Κυριάκου Μητσοτάκη. Όταν κατηγορήθηκε με στοιχεία για συμμετοχή σε κύκλωμα παιδικού τράφικινγκ και παιδεραστίας, ο Μητσοτάκης έστειλε τους βουλευτές του να τον στηρίξουν στο δικαστήριο, όπου όμως τελικά καταδικάστηκε. Ο Μητσοτάκης επέλεξε επίσης τον Λιγνάδη ως καλλιτεχνικό διευθυντή του κρατικού θεάτρου και στη συνέχεια δεν έδωσε καμία εξήγηση για όσα αποκαλύφθηκαν. Η αστυνομία βεβαίως ξέχασε να κάνει πράξεις αναγκαίες για την έρευνα, όπως να κατασχέσει τα κομπιούτερ του, ενώ το δικαστήριο τον άφησε ελεύθερο
ως μη επικίνδυνο μέσα στη γενική καταγραφή. Στις 31 Ιουλίου του 2022, ένας ακόμα παιδοβιαστής συνελήφθη στη Λέσβο. Υπήρξε και αυτός Μακεδονομάχος και κατά τα κριτήρια της Νέας Δημοκρατίας πατριώτης. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ο παιδοβιαστής, ενάντια σε όσα θέλει να πιστεύει ο κόσμος, δεν είναι ένας τύπος που παραφυλάει στις σκοτεινές γωνιές των πάρκων για να βιάσει τα παιδιά μας. Αντιθέτως, ζει στο οικείο περιβάλλον μας, είναι ο κοντινός μας άνθρωπος, υπεράνω πάσης υποψίας. Ρωτά στη θρησκεία, την πατρίδα και όλα τα καταφύγια του εγκληματία στα οποία κρύβεται. Τον κάνουν αόρατο και το επιτρέπουν να κινείται με άνεση και κυρίως με προστασία και κάλυψη. Υπάρχουν πολλές φωτογραφίες και βίντεο όπου ο Ηλίας Μίχος, γεμάτος σταυρουδάκια και κομποσχήνια, δημιουργεί το προφίλ του καλού ανθρώπου. Του πατριώτη, που καλούν ο Δημοκράτη, που έλεγε και ο Γιώργος Πατούλης. Η σύζυγος του Μίχου είναι επίσης τέλεχος της Νέας Δημοκρατίας και δημοτική σύμβουλος με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Ανταποκρίνεται στο τρίπτυχο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Μόνο που κάπου εκεί κυροφυλακτεί ο παιδοβιαστής. Κρυμμένος πίσω από τον καθοσπρεπισμό και τις στερεοτυπίες του καλού νοικοκύρη. Αν ρωτήσετε τη σύζυγο του Μίχου, πιθανόν να σας δείξει ως εγκληματία κάποιον θαμώνα των εξαρχείων ή κάποιον φοιτητή. Θέλει να στείλουμε την αστυνομία μέσα στα πανεπιστήμια για να δείρει τους άτακτους φοιτητές. Έτσι βολεύεται το σύστημα γενικώς. Σας αφήνω με ένα βίντεο του συνδικαλιστή της αστυνομίας, του γνωστού κυρίου Μπαλάσκα, ποιος έχει περιγράψει κατά καιρούς ως έγκλημα τη δράση των φοιτητών μέσα στα πανεπιστήμια. Πόσο καλό άνθρωπο βρίσκει η αλήθεια τον Μίχο. Μετά τις αποκαλύψω όλα αυτά. Γεια σας. Ο οποίος είχε μια απίστευτα κοινωνική άρτια και καλή, θα μπορούσα να πω, οικογένεια. Με ένα πάρα πολύ καλό παιδί και μια σύζυγο ιδιαίτερα καλή γυναίκα. Έχει παιδιά αυτός ο άνθρωπος, ποια είναι η οικογένειά του? Έχει έναν γιο, πάρα πολύ καλό παιδί, εξ όσων γνωρίζω, και έχει και μια σύζυγο, η οποία είναι πάρα πολύ καλή κυρία. Και αυτή επιφανής. Έχουν στο δημόσιο προσκήνιο και οι δύο. Και η σύζυγος, μαθαίνουμε, ότι προσπάθησε να καλύψει αυτή την ιστορία. Μιλώντας δηλαδή με τη μητέρα του 12χρονου παιδιού, της είπε να μην καταστρέψουν τις οικογένειές μας. Ναι, αλλά εμείς δεν μπορούμε να τις προστάψουμε κάτι.